Πήγα, είδα την παράσταση, βγήκε κόρες, τέλεια, γέλιο, συγκίνηση. Απίθανη παράσταση. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Έχω πάρα πολύ καιρό να γελάσω έτσι στο θέατρο και να συγκινηθώ. Η παράσταση ήταν καταπληκτική. Τα παιδιά δεν είναι ερασιτέχνες, είναι επαγγελματίες. Ήταν υπέροχη παράσταση, εγώ έχω πλαντάξει το κλάμα. Μάθαμε και ιστορία. Υπέροχη. Ενθουσιαστήκαμε, Γελάσαμε. κλάψαμε. Ναι. Ήταν καταπληκτική η παράσταση, όλα τα παιδιά είναι υπέροχτα. Η παράσταση ήταν απίστευτη. Υπήρχαν τόσες στιγμές που μπορούσα να ταυτιστώ και να δω και τους κόπους που μου ταυτίζονται. Γη και κόρες όπου τα συναισθήματα αναμειγνύονται και εναλλάσσονται συνεχώς. Το γέλιο, το κλάμα, η προσμονή, η ελπίδα. Γιατί έτσι είναι και η ζωή. Δείχνει τόσο ωραία τον κύκλο της ζωής και οι ηθοποιοί πραγματικά το ποντίζουν απίστευτα. Δεν κουραστήκαμε καθόλου. Να έρθετε οπωσδήποτε να το δείτε. Ελάτε να γελάσετε, αυτό θα πω. Να έρθετε να τη δείτε. Να έρθετε. Φανταστικό, το λάτρεψα να πάτε να το δείτε. Ευχαριστούμε για αυτό που είδαμε. Πότε βγήκε,